Άκρη, δώσαμε το ρεπορτάζ για το σημερινό παιχνίδι για τον Derby Άρης Παναθηναϊκός στον Ίγκαλη Σχόλ. Επιστρέφουμε στα ποδοσφαιρικά. Πριν πάμε στα ρεπορταζιακά, εν ώψη και της επιστροφής του Άρη σήμερα στις προπονήσεις και της έναρξης προετοιμασίας της ομάδας για τα play-off, θα πάμε στον καλεσμένο μας για να κάνουμε ποδοσφαιρική κουβέντα. Εδώ δεν κάνουμε συνεντεύξεις, ποδοσφαιρικές κουβέντες προσπαθούμε να κάνουμε και πάντα τις κάνουμε ωραία με τον Μιχάλη τον Γρηγορή, τον οποίο πάμε να βάλουμε ευθύς αμέσως στην παρέα μας. Coach, καλημέρα από Θεσσαλονίκη. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Από την Ηλιόλου στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω πού σας βρίσκουμε, τι καιρό έχει. Εδώ πέρα είμαστε καλά πάντως. Τώρα είμαι στη Λάρισα, στο σπίτι μου, οπότε και εδώ έχει καλό καιρό. Αλλά ενδέχεται να χαλάσει από ό,τι λένε και τις επόμενες 3 μέρες, οπότε αναμένουμε. Στη Λάρισα με την επικείμενη άνοδο νομίζω και χαλάζει να έχει, δεν θα τους νοιάζει ιδιαίτερα, γιατί βλέπουν ότι η ομάδα επιστρέφει σιγά σιγά στην πρώτη κατηγορία, οπότε νομίζω ότι είναι σε καλή κατάσταση. Σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, όπως ακριβώς το λέτε, γιατί έλειψε πάρα πολύ η ΑΕΛ γενικά από τη Super League και όχι μόνο στους Λαρισαίους φιλάθλους η ΑΕΛ. Είναι νομίζω μαζί με τον Όφη οι δύο πιο μεγάλες επαρχιακές ομάδες. Υπάρχουν και άλλες βέβαια και εμένα μου κάνει κλικ η επικείμενη επιστροφή της Λάρισσας λόγω του κόσμου, γιατί και εσείς ως άνθρωπος του ποδοσφαίρου και όλοι μας θέλουμε να βλέπουμε γήπεδα με κόσμο, με οπαδούς, και η Λάρισα έχει να δώσει αυτό το κομμάτι σίγουρα. Η Super League έχει ανάγκη τη Λάρισα, έχει ανάγκη την ΑΕΛ. Αυτό είναι δεδομένο, γιατί ομάδες σαν την ΑΕΛ, σαν τον Όφη, όπως είπατε, ομάδες γενικά ιστορικές και κυρίως επαρχιακές με κόσμο. Και θα βάλω και την Καλαμάτα, coach, που διεκδικεί την άνοδό της τώρα στην πρώτη κατηγορία. Αν πάρουμε και τις άλλες επαρχιακές ομάδες θα είναι πολλές. Βέβαια, ναι, με την επικείμενη άνοδο της ΑΕΛ μιλάμε και για την Καλαμάτα και βέβαια υπάρχουν και άλλες ιστορικές ομάδες, η Δοξαδράμας, Παναχαϊκή. Μακάρι να είχαμε έτσι στη Super League ομάδες που να απαρτίζουν το πρωτάθλημα με τόσο κόσμο και να δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό. Όχι ότι δεν βλέπουμε ωραία πράγματα, πολύ ωραία πράγματα βλέπουμε και αυτές οι ομάδες είναι υγιέστατες που είναι. Απλά το κομμάτι του κόσμου πάντοτε έκανε τη διαφορά. Επειδή είπες μακάρι να είχαμε και περισσότερες ομάδες και το πρωτάθλημα είναι αλήθεια ότι κάποτε είχε και περισσότερες ομάδες. Εσύ έτσι πως εξελίσσεται η χρονιά, συμφωνείς με αυτό το φορμάτ το οποίο έγινε ή όχι? Εμείς εδώ πέρα στον Άρη σίγουρα δεν συμφωνούμε με το νέο φορμάτ. Και γενικά ακούγονται πολλές απόψεις αρνητικές, δηλαδή γιατί να το χωρίζουμε έτσι, γιατί το διαδύο στο 5-8 και όχι στα άλλα γκρουπ που δεν έχει λογική καμία. Δηλαδή είναι λίγο περίεργος πολύ. Η αλήθεια είναι ότι το να υπάρχει η διαβάθμιση αυτή το διαδύο μόνο σε μια κατηγορία από τις 3 που υπάρχουν, τα play-off, το 5-8 και τα play-out, προφανώς και δεν υπάρχει σκεπτικό για αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό. Αλλά δεν συμφέρει δεν συμφέρει κυρίως τον Άρη, όχι καμία ομάδα. Ναι. Τις υπόλοιπες ομάδες το 5-8 τις συμφέρει προφανώς, κυνηγώντας τον Άρη, κυνηγώντας την 5η θέση. Αλλά γιατί να υπάρχει μόνο σε αυτό και να μην υπάρχει και στα άλλα 3. Και στα άλλα 2, δηλαδή να είναι και στα 3. Ναι. Οπότε ή το κάνει σε όλους ή δεν το κάνει σε κανένα, γιατί πραγματικά αυτό το να υπάρχει μόνο στο 5-8 δεν έχει λογική και να μην υπάρχει στους άλλους. Και είναι κάτι το οποίο προκάλεσε τώρα την αντίδραση παικτών με αναρτήσεις στο social media, πως ας πούμε ο Μάγιο που ήταν χρόνια αρχηγός στη Θέλτα, και απορούν δηλαδή και λένε και οι παίχτες του Άρη ότι μας κλέβουν τον κόπο μας. Δηλαδή δεν είναι ότι είχαμε χτίσει μια τρελή διαφορά, αλλά είχαμε μαζέψει λέει κάποιους βαθμούς, είχαμε μια διαφορά 5-6 βαθμούς, τώρα μας το κόβουν στη μέση αυτό το πράγμα. Δηλαδή εμείς για ποιο λόγο λέει παίζαμε όλη τη χρονιά και άμα μας το κάνουν αυτό? Επαναλαμβάνω, ναι. Το άκουσα. Αν υπήρχε και στο 1-4 και στα play-out, προφανώς θα ήταν αυτό από την αρχή, οπότε δεν θα μπορούσε κάποιος να πει κάτι διαφορετικό. Το ίδιο συμβαίνει και στη Super League 2, έτσι. Και η ΑΕΛ τερμάτισε με τόσους βαθμούς διαφορά και παίρνω την ΑΕΛ γιατί η ΑΕΛ ήταν στο βόρειο όμιλο που είχε τρομερή διαφορά. Και σχεδόν τελειωμένη την είχε την άνοδο. Έτσι ακριβώς. Ναι. Το έχω ζήσει και εγώ παλαιότερα όλο αυτό και με play-out, αν θυμάμαι καλά, αλλά κυρίως στην τότε Β' Εθνική, που κάναμε και άνοδο και με την Κέρκυρα και με τη Δοξαδράμας. Γενικά το έχω ζήσει και εγώ. Αυτό το διαδύο προφανώς και δίνει ενδιαφέρον στο τέλος, αλλά για τις ομάδες οι οποίες παίρνουν βαθμολογική διαφορά και έχουν μια σταθερότητα όλη τη χρονιά, δεν είναι ό,τι καλύτερο.
Την τελευταία φορά που μιλήσαμε, ο Άρης είχε στον πάγκο του τον Άκη Μάτζιο. Εδώ και 3 μήνες πάμε για 4 το Μαρίνο Ζουνίδη. Πώς είδες τον Άρη της κανονικής διάρκειας συνολικά και πώς τον βλέπεις βέβαια και εν ώψη των play-off? Μια χρονιά η οποία ξεκίνησε με πολύ καλό τρόπο, αλλά κάπου χάθηκε μετά. Όντως, αντιμετωπίζοντας κιόλας την αρχή της χρονιάς την τρίτη αγωνιστική, τον Άρη, τη δεύτερη. Με τον Πασεραϊκό, ναι. Ο Άρης έκανε καταρχήν γενικά εξαιρετικές μεταγραφικές κινήσεις και γενικά εγώ όλη τη χρονιά έχω σε τρομερή εκτίμηση το ρόστερ του Άρη. Από εκεί και πέρα ξεκίνησε εντυπωσιακά. Φτάσαμε να μιλάμε κιόλας, όχι εγώ και εσύ, αλλά γενικά ευρύ φάσμα του κόσμου, ότι ακόμα θα μπορούσε να διεκδικήσει και κάτι παραπάνω ο Άρης. Κάποια στιγμή δεν ήρθαν τα πράγματα προφανώς έτσι όπως ξεκίνησαν τα πράγματα και όπως θα ήθελαν και οι άνθρωποι του Άρη και ο προπονητής και ο Άκης και προφανώς και οι παίχτες και όλος ο οργανισμός. Έγινε η αλλαγή αυτή η οποία έγινε. Εμένα με ενδιαφέρει ότι ξανά ήρθε Έλληνας προπονητής, να το κρατήσουμε αυτό γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Οπότε έφυγε ο Άκης, ήρθε ο Μαρίνος. Προφανώς και ο κύριος Χαριπίδης γνωρίζει περισσότερα και από μένα και από σένα. Καλά, εννοείται. Οποιαδήποτε αλλαγή. Εννοείται αυτό. Έτσι ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή ο Άρης θεωρείται το φαβορί για την 5η θέση. Νομίζω ότι δύσκολα θα χάσει την 5η θέση. Και βέβαια επαναλαμβάνω ότι το ρόστερ του Άρη απαρτίζεται από ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν και την ποιότητα και την εμπειρία και την ικανότητα για να πάνε τον Άρη σε διαφορετικά μονοπάτια. Φάνηκε όμως σε κάποια μάτς, πέρα από το κομμάτι της διαιτησίας που ο Άρης δικαιούται να φωνάζει σε κάποιες περιπτώσεις, αυτές οι μεταπτώσεις, coach, δηλαδή έβλεπες μια ομάδα με τον Παναθηναϊκό να έχει κάνει από τα καλύτερα της παιχνίδια, στο καλύτερο της παιχνίδι τακτικά φέτος. Πάει στη Λιβαδιά, χάνει 4-1. Γυρίζει με τον Πανετολικό, βγάζει ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο αντίδραση. Στο δεύτερο έπεσε λίγο, αλλά πάει στο Βόλο 1-1. Αυτό ήταν και το πρόβλημα του φετινού Άρη. Ότι τα αποτελέσματα ήταν αλλοπρόσαλα και δεν υπήρχε μια σταθερότητα. Αν υπήρχε μια σταθερότητα, προφανώς και θα βλέπαμε τον Άρη να είναι 21-4, είναι δεδομένο. Ναι. Άρα λοιπόν, έλειψε η σταθερότητα, δεν μπορούμε και εγώ και εσύ να γνωρίζουμε το γιατί. Εμείς προφανώς μόνο εικάζουμε και βλέποντας την εικόνα. Αλλά το να κάνεις μεγάλο αποτέλεσμα και μετέπειτα να πας σε μια μικρομεσαία ομάδα, να χάνεις βαθμούς και ξανά το ίδιο απέναντι στο Παναθηναϊκό όπως το είπες. Και ξανά όλο αυτό το πάνω κάτω, το ασανσέρ θα έλεγα εγώ από θέμα απόδοσης, όλη τη χρονιά είναι που στήχησε και στον Άρη. Το γιατί όμως εννοείται ότι δεν μπορούμε να το γνωρίσουμε γιατί δεν είμαστε μέσα. Και μόνο οι κασίες κάνουν. Μια, έτσι να το πω, εύκολη προσέγγιση και ανάγνωση είναι το κομμάτι της νοοτροπίας. Δηλαδή ότι δεν το διαχειρίζονται σωστά οι παίχτες στο μυαλό τους. Και είναι κάτι που το έχουμε συζητήσει εδώ πέρα και πολλές φορές στην εκπομπή. Και εσύ και ως προπονητής που έχεις διαχειριστεί εκατοντάδες ποδοσφαιριστές όλα αυτά τα χρόνια, ξέρεις πολύ καλά, νομίζω, ότι όταν παίρνεις ένα παίχτη δεν αγοράζει μόνο τα πόδια του, αλλά αγοράζει και το μυαλό του. Δηλαδή πρέπει να δεις ότι και αυτός πνευματικά. Το mentality που έχουμε μάθει τα τελευταία χρόνια για τον Λουτσέσκο, αλλά εγώ το δίνω, έχει δίκιο σε αυτό, πέρα από όλα τα άλλα, παίζει και αυτό το ρόλο του. Δηλαδή να είναι ο ποδοσφαιριστής πνευματικά καλά. Νίκο, μου επιτρέψεις να σου πω ότι κάνοντας scouting για ένα παίχτη όταν μας προτείνουν από τους εκατοντάδες θα έλεγα, σε όποια ομάδα και να είμαι, πόσο μάλλον σε αυτές τις ομάδες, τις μεγάλες ομάδες, το πόσες προτάσεις έρχονται για ποδοσφαιριστές. Το φαντάζομαι. Ξεκινάς κυρίως από το κομμάτι το mentality, όπως είπα. Αυτό. Δηλαδή το πώς έχει διαχειριστεί την καριέρα του μέχρι τώρα, το τι έχει καταφέρει στην καριέρα του και από εκεί και πέρα μαθαίνεις και επιμέρους λεπτομέρειες σχετικά με το χαρακτήρα, την ιδιωτική του ζωή κτλ. Για να μπορέσεις να βγάλεις ένα σαφή πόρισμα το αν θα πρέπει αυτός ο ποδοσφαιριστής να αποκτηθεί και πόσο μάλλον όταν μιλάμε για συμβόλαια 500, 800, 1 εκατομμυρίου, που εκεί πέρα πρέπει να το κοιτάξετε εξονυχιστικά. Εννοείται
ότι γιατί το ίδιο άκουσα και από και για τον Παναθηναϊκό. Από τον Τερίμ, αν δεν κάνω λάθος, πέρυσι. Για το πνευματικό κομμάτι. Για το κομμάτι το mentality, Ναι. το ότι γεννιέσαι, ότι πρέπει να έχεις την προσωπικότητα του πρωταθλητή κτλ. Γιατί κάπου το είχαν και ο Παναθηναϊκός. Ως αναφορά έφτανε στην πηγή και δεν έπινε νερό. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και γι' αυτό ενώ μπορεί σε θέματα ποιότητας, σε τεχνικά χαρακτηριστικά να είναι ελάχιστες οι διαφορές μεταξύ παιχτών, και δεν μιλάω για τους παίχτες του Άρη, γενικά μιλάω. Γενικά, ναι. Το κάτι παραπάνω να το κάνουν οι ποδοσφαιριστές που πραγματικά έχουν αυτό το mentality και μπορούν να ανταπεξέλθουν σε πολύ δύσκολες στιγμές. Η έλλειψη ελληνικού στοιχείου στον Άρη για σένα παίζει ρόλο? Δηλαδή το ότι δεν υπάρχουν οι Έλληνες ίσως να περάσουν και στους ξένους κάποια πράγματα που δεν μπορούν κακά τα ψέματα να αντιληφθούν. Γενικά εμένα με ενοχλεί, όχι στον Άρη, γιατί γενικά, συμβαίνει στο σύνολο των ομάδων, συμβαίνει στο ΠΑΟΚ, συμβαίνει παντού σχεδόν, σε πάρα πολλές ομάδες και ακόμα πιο κάτω από αυτές τις δύο ομάδες. Μα μόνο ο Ολυμπιακός coach έχει Έλληνες σημείο αναφοράς που του έκατσε μια πολύ καλή φουρνιά. Αυτή με τον Κοστούλα, με τον Μουζακίτη και έρχονται και άλλα παιδιά από πίσω. Και ο ΠΑΟΚ πλέον που λέμε για τον ΠΑΟΚ, και ο ΠΑΟΚ πλέον το έχει χάσει αυτό το κομμάτι. Δηλαδή δεν έχει το ελληνικό στοιχείο. Κάποια στιγμή το χάσε. Εμένα γενικά με ενοχλεί η έλλειψη Ελλήνων παιχτών. Όχι γιατί είμαι Έλληνας και θα ήθελα να βλέπω Έλληνες παίχτες, που προφανώς και αυτό είναι και το μέλλον και του ελληνικού ποδοσφαίρου, αλλά κυρίως της εθνικής ομάδας. Αλλά με ενοχλεί γενικά όταν βλέπω έλλειψη Ελλήνων παιχτών, και δεν ενοχλεί μόνο εμένα. Φαντάζομαι ότι ενοχλεί και τους φιλάθλους, ενοχλεί και τους οπαδούς της κάθε ομάδας, ότι να λένε συνθήματα και να τραγουδάνε σε όλο τον αγώνα και ξέρεις ελάχιστοι να καταλάβουν. Ναι. Αυτό είναι παγκόσμιο. Καλά, ναι, εννοείται. Αλλά κάπου θα πρέπει να δώσουμε περισσότερο έμφαση, και ό,τι έκανε ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ τα τελευταία χρόνια, ο Ολυμπιακός φέτος κυρίως, αυτές τις ακαδημίες μήπως θα πρέπει να δώσουμε παραπάνω βάση και παραπάνω ενδιαφέρον κάποια στιγμή. Το ευχάριστο πάντως στον Άρη είναι με τον Μαρίνο Ζουνίδη βγαίνει αυτή η διάθεση. Δηλαδή είναι και ο Ζουνίδης είναι κάτι το οποίο το έχει πει και στο Δώρο Καρυπίδη και το θέλει, ότι θέλει περισσότερο ελληνικό στοιχείο και άμεσες κινήσεις το καλοκαίρι, αλλά και να επενδύσει και ο Άρης στις ακαδημίες του, γιατί τις έχει παραμελήσει, είναι αλήθεια, τα τελευταία χρόνια. Ενώ έβγαζε μέχρι ένα σημείο παίχτες, τα τελευταία 10 χρόνια το έχει χάσει ο Άρης και σίγουρα θα πρέπει να το ξαναβρει. Εντάξει, τα τελευταία 10 χρόνια ήταν και δύσκολα. Γνωρίζεις πολύ καλά και εσύ. Ήταν δύσκολα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Ο Άρης θα έπρεπε να ξαναβρει τη χαμένη του έγκλη, θα έπρεπε να ξαναορθοποδήσει μέσα από πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις. Το κατάφερε αυτό και το κατάφερε χάρη στον κύριο Καρυπίδη. Από εκεί και πέρα, βήμα-βήμα, η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει το κομμάτι των ακαδημιών σε άλλο επίπεδο, για να μπορείς να παράξεις παίχτες και να μπορείς να τους βλέπεις να αγωνίζονται, και γιατί όχι να μεταπουλούνται. Θα σε ρωτήσω ένα σύντομο σχόλιο. Θέλω πρώτα, πριν πάω στο 1-4, γιατί ανέφερες και τον Παναθηναϊκό πριν, που και ο Παναθηναϊκός φέτος πάλι με προσδοκίες, με φιλοδοξίες, με όνειρα, αλλά στο τέλος δεν. Πρώτα θέλω να σε ρωτήσω, επειδή έχεις μια σύνδεση γνωστό με τη Λαμία, αν τελικά η Λαμία προλαβαίνει να σώσει την παρτίδα. Γιατί ενώ φαινόταν τελειωμένη, τα μάτς δεν είναι και λίγα πλέον, προκειμένου να μπορέσει να κάνει, ας πούμε, το θαύμα και να τα καταφέρει. Όχι, δεν είναι λίγα, τα μάτς είναι 10 στον αριθμό. Άρα όταν διακυβεύονται 30 βαθμοί, καταλαβαίνεις και εσύ ότι η απόσταση που χωρίζει τη Λαμία από τη σωτηρία είναι σχεδόν 2 νίκες, θα έλεγα εγώ. Άρα στα 10 μάτς όλα μπορούν να γίνουν. Βέβαια η εικόνα δεν είναι αυτή που να δείχνει ότι μπορεί να τα καταφέρει. Έτσι, να πάρουμε και τη συνολική εικόνα όλη τη χρονιά. Έτσι, όχι, αυτό ισχύει. Επειδή στο ποδόσφαιρο νομίζω ότι έχουμε δει σχεδόν τα πάντα, σχεδόν, και λέω σχεδόν γιατί πάντα βγαίνει κάτι το οποίο λέμε το ζήσαμε και αυτό. Ναι, όντως. Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις, και παραδοσιακά στη Super League πολύ δύσκολα ομάδα πέφτει αρκετές αγωνιστικές πριν τελειώσουν και τα play-out. Άρα έχει τις ελπίδες της, είναι μια ομάδα η οποία έχει μάθει να παλεύει μέχρι την τελευταία αγωνιστική.
έχω γνώση από αυτού κιόλας. Μπορεί να ανατρέψει τα δεδομένα, αλλά με μικρές πιθανότητες για μένα. Θέλω ένα σχόλιο για το. Καλά, εντάξει, ο Ολυμπιακός νομίζω ότι δύσκολα θα το χάσει το πρωτάθλημα. Θέλω ένα σχόλιο λίγο για τον Παναθηναϊκό, γιατί ο Παναθηναϊκός πραγματικά ξεκίνησε φέτος με ένα πολύ γεμάτο ρόστερ, όχι εντελώς πλήρες, εντάξει, αλλά με ένα πολύ γεμάτο ρόστερ με πολλά λεφτά τα οποία επένδυσε. Πάλι κάπου το έχασε. Το έχω ξανατονίσει ότι περίπου το ίδιο πρόβλημα έχει και ο ΠΑΟΚ με ποια έννοια, ότι ο συνδυασμός ευρωπαϊκών παιχνιδιών και ελληνικού πρωταθλήματος είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θα μου πεις, από αυτό ξέφυγε γιατί βρήκε μεγαλύτερη σταθερότητα ο Ολυμπιακός. Εάν κάνουμε αναδρομή σε όλη τη χρονιά θα δούμε ότι υπήρχαν πάρα πολλά παιχνίδια τα οποία χάσανε βαθμούς οι λεγόμενοι μεγάλοι από παιχνίδια που δεν περιμένανε καν ότι θα χάσουν 3 βαθμό, χάσανε και 3 βαθμούς. Ναι. Δηλαδή είχαμε ήττα του ΠΑΟΚ, είχαμε ήττες του Παναθηναϊκού, ακόμα και ο Ολυμπιακός στο αρχικό μέρος του πρωταθλήματος δεν ήταν εύκολο. Έκανε διάφορες γκέλες. Άρα λοιπόν ο συνδυασμός της Ευρώπης και του ελληνικού πρωταθλήματος, γιατί τον αγωνίζεσαι Πέμπτη βράδυ στην Ευρώπη και σε σοβαρά παιχνίδια, όταν λέω σοβαρά με ισχυρούς αντιπάλους, και να καλείσαι μετά από σχεδόν 2,5 μέρες να αγωνιστείς Κυριακή μεσημέρι ή απόγευμα απέναντι σε μια μικρομεσαία ομάδα, καταλαβαίνεις λίγο ότι η ενέργεια δεν μπορεί να είναι η ίδια. Είναι το πρωτάθλημα της αστάθειας, αν μπορούμε να το δώσουμε ένα τίτλο. Νομίζω ότι ισχύει. Μα η διαφορά που κάνει ο Ολυμπιακός είναι εκεί. Ναι. Ότι πλέον εδώ και καιρό έχει βρει μια σταθερότητα και αυτό είναι που του δίνει και το προβάδισμα. Αλλά ναι, είναι το πρωτάθλημα της αστάθειας, γιατί αν μας έλεγε κάποιος το καλοκαίρι ότι θα είχαμε τόσο αλλοπρόσαλα αποτελέσματα, δηλαδή οι μεγάλοι να χάσουν τόσους πολλούς βαθμούς από μικρομεσαίες ομάδες, θεωρώ ότι δεν θα ήταν εύκολο να το εμπεδώσουμε. Είναι όμως και ένα πιο ωραίο πρωτάθλημα, coach. Δηλαδή, και πιστεύω και με τη Λάρισα και εφόσον ανέβει, εγώ θεωρώ και η Καλαμάτα, ας πούμε, ότι ενισχύονται πολύ μικρομεσαίες ομάδες. Και αυτό βοηθάει λίγο και στο να είναι και πιο ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα και να είναι και πιο μικρές αποστάσεις σε σχέση με χαώδεις αποστάσεις που βλέπαμε τον Ολυμπιακό, ας πούμε, πριν χρόνια να έχει πάρει το πρωτάθλημα τα Χριστούγεννα. Με αυτό δεν θέλαμε. Αυτό θέλαμε, όχι αυτό θέλαμε. Αυτό δεν θέλαμε. Τι πιο όμορφο τα τελευταία χρόνια να κρίνεται, ειδικά τα τελευταία 2 να κρίνεται το πρωταθλητή στην τελευταία αγωνιστική. Όχι, έχει. Θα το κλείσουμε πάρα πολλά χρόνια. Όντως, έχει πάει καλά. Αν δεν ήταν και αυτή η διακοπή των 3 εβδομάδων λίγο να μας βγάλει εντελώς εκτός ρυθμού, θα ήμασταν μια χαρά, να σου πω την αλήθεια. Δεν πειράζει, γιατί πάνω από όλους και όλα είναι η εθνική ομάδα. Οπότε επιβάλλονταν να γίνει κάτι τέτοιο. Είναι πολύ σημαντικό και το παιχνίδι της Εθνικής, τα παιχνίδια της Εθνικής απέναντι στη Σκωτία για να μπορέσουμε να πάμε στον πρώτο όμιλο. Άρα λοιπόν είναι όλα είναι στο βωμό για το καλύτερο που μπορεί να κάνει η εθνική ομάδα. Εσένα θα σε δούμε κάπου, στέλνει και ο κόσμος εδώ πέρα μηνύματα, ρωτάει πότε θα επιστρέψει στους πάγκους, το ένα το άλλο, τι γίνεται. Ότι θα με δείτε είναι δεδομένο το καλοκαίρι, αλλά και πριν το καλοκαίρι υπάρχει πιθανότητα όχι για Ελλάδα βέβαια. Το καλοκαίρι είναι για Ελλάδα, αλλά και πριν το καλοκαίρι υπάρχει πιθανότητα για εξωτερικό. Στο ευχόμαστε. Coach, ευχαριστώ. Από καρδιά στο ευχόμαστε. Απλά αν φύγει στο εξωτερικό, θα θέλαμε να συνεχίσουμε να έχουμε τις συζητήσεις που έχουμε. Ξέρεις, δηλαδή, μην πας πουθενά που δεν έχει σήμα. Coach, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Πολύ. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Να είσαι καλά, coach. Να είσαι καλά. Μιχάλης Γρηγορίου. Είχαμε καιρό να μιλήσουμε και έχει να λέει πάντα πράγματα ο Μιχάλης Γρηγορίου. Το βλέπει το ποδόσφαιρο με έναν ωραίο τρόπο. Είναι η αλήθεια. Με μια ωραία ματιά, πιο σύγχρονη, πιο κοντά και σε αυτό που αρέσει και σε μένα, να σου πω την αλήθεια, αλλά και στην πραγματικότητα και σε αυτό το οποίο δηλαδή γίνεται πλέον. Λοιπόν, φτάσαμε 11.30, θα πάμε τελευταίο διάλειμμα, να πάρουμε μια τελευταία ανάσα. Έχω μετά μηνύματα που στέλνετε και συνεχίζει να στέλνετε και στο Viber και στο post εκπομπής. Έχουμε να πούμε ρεπορταζιακά, επιστρέφει ομάδα σήμερα στις προπονήσεις, οπότε μένετε εδώ, επιστρέφουμε σε λίγο για την τελική ευθεία. Άλλοι διάλεξαν συχνότητα. Εμείς διαλέξαμε Yellow. Yellow Radio 101,7.
Θέλεις οικονομία. Θέλεις Μασούτη. Έως τη Δευτέρα, ελληνικά τοματίνια, λεμόνια και σαλάτες σε γλάστρα 15% φθηνότερα. Φέτα Pop Θεσσαλίας 800 γραμμαρίων μόνο 9,98. Προϊόντα Τράτα και Εδέμ 30% φθηνότερα. Και έως την Τετάρτη, ζυμαρικά μπαρίλα 2 συν 1 δώρο. Μασούτης. Οικονομικά και ελληνικά. Για το επόμενο μου νούμερο θα χρειαστώ μονάχα αυτό το χαρτονόμισμα. Κοιτάξτε τα χέρια μου, καμία κάρτα, μόνο το χαρτονόμισμα. Και τώρα, με το 1, με το 2, με το 3 και βρίσκεται ήδη στο Novibet λογαριασμό μου. Πώς το έκανε αυτό? Όχι εγώ, το Novicas. Η Novibet κάνει τα μαγικά της και φέρνει το Novicas, τη νέα υπηρεσία απευθείας κατάθεσης μετρητών στο Novibet λογαριασμό σου άμεσα και απλά σε πάνω από 8.000 σημεία σε όλη την Ελλάδα, powered by Octo. Novibet, το παιχνίδι όπως θα ήθελες να είναι. Ρυθμιστής ΕΕΠ, συμμετοχή για άτομα άνω των 21 ετών. Παίξει υπεύθυνα. Σε 12 μήνες πολλά μπορούν να συμβούν. Μπορεί να γίνεις από γατομαμά, γατογιαγιά. Ή μπορεί να γνωρίσεις τον πρώτο φίλο.